Λοιπόν, βρισκόμαστε ως εκπρόσωποι του πρώτου γύρου πανοράματος στην Βίλα Πιάνα και σήμερα θα πάρουμε μια συνέντευξη από την κυρία Αλεξάκη με στόχο να ανακαλύψουμε περισσότερο για αυτή την έπαυλη, περισσότερο για την έπαυλη της περιοχής των Πίνων και για την αστική ανάπλαση και τον ρόλο της στην αστική ανάπλαση της Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα. Μπορείτε να μας πείτε την ιδιότητά σας στον χώρο? Είμαι η μουσιολόγος της Δημοτικής Πινακοθήκης της Θεσσαλονίκης. Καλά, τέλεια. Αρχικά θέλω να σας ρωτήσουμε όσον αφορά την ιστορική αναδρομή, ποια ήταν η αρχική χρήση του κτηρίου? Η Casa Bianca, η Villa Bianca, η Villa Fernandez είναι γνωστή με διάφορες ονομασίες. Χτίστηκε αρχικά με σκοπό να στεγάσει εδώ την οικογένεια Φερνάντες Διάς, μια πολύ εύπορη εβραϊκή οικογένεια της Θεσσαλονίκης. Μπορείτε να μας δώσετε λίγες πληροφορίες για την ιστορία του κτηρίου? Βεβαίως. Η Casa Bianca χτίστηκε στις αρχές του 20ου αιώνα. Είναι ένα από τα ελάχιστα, τις ελάχιστες επάβρες που έχουν διασωθεί εδώ σε συνοικία των πύργων ή εξοχών. Ήταν παραγγελία ενός εύπορου Ιταλοεβραίου επιχειρηματία, του Ντίνο Ζόζεφ Φερνάντες Διάς, ο οποίος ζήτησε από έναν σημαντικό Ιταλό αρχιτέκτονα, τον Πιέρο Αρικόνη, που βρισκόταν εδώ στη Θεσσαλονίκη εκείνη την εποχή, να σχεδιάσει μία κατοικία, μία έπαυλη για να στεγαστεί εδώ η οικογένεια, για να ζήσει εδώ η οικογένεια Διάς. Από εδώ πέρασαν πολύ σημαντικοί πολιτικοί της εποχής, όπως ο Ελευθέριος Βενιζέλος, δεξιώσεις που έκανε η οικογένεια. Αλλά η Casa Bianca έμεινε πιο γνωστή στη μνήμη των κατοίκων της Θεσσαλονίκης και όχι μόνο της Θεσσαλονίκης, λόγω του ειδηλίου που έζησε η μεγάλη κόρη της οικογένειας Ιαλή με έναν Έλληνα αξιωματικό, τον Σπύρο Λιμπέρτη. Το ειδήλιο ξεκίνησε λίγο κάπως περίεργα, η οικογένεια ήταν αρνητική ως προς μία αίσια έκβαση να προχωρήσει τέλος πάντων το ζευγάρι σε γάμο, αλλά τελικά όλα πήγαν καλά και ο Σπύρος Αλιμπέρτης με την Αλίνα έλυσαν εδώ μέχρι το τέλος της ζωής τους. Μετά υπήρξαν κάποιες περιπέτειες για το κτίριο, πέρασε στα χέρια δύο οικογενειών εργολάβων που θέλησαν να κατεδαφίσουν την Casa Bianca προκειμένου να σηκώσουν οικοδομές στο μεγάλο αυτό οικόπεδο. Τελικά όμως, μετά από την απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού που είχε χαρακτηρίσει διατηρηταίο μνημείο το κτίριο λόγω της ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής, είναι ο εκλεκτικισμός, το εκλεκτικιστικό στυλ που τη χαρακτηρίζει, αλλά και λόγω της, όπως είχαμε πει, της πίεσης των κατοίκων της Θεσσαλονίκης, πέρασε στα χέρια του Δήμου Θεσσαλονίκης και προχώρησαν στην αποκατάσταση του κτηρίου και έχουμε πια εδώ και χρόνια την τύχη να μπορούμε να το επισκεπτόμαστε, να είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Στεγάζεται εδώ, όπως είπαμε, και η Δημοτική Πινακοθήκη Θεσσαλονίκης. Άρα, εν τέλει, η ιστορία της Casa Bianca είχε μια καλή έκφαση, ένα καλό τέλος. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει η διαχείριση ενός τέτοιου χώρου? Πιο σημαντικές προκλήσεις για τη διαχείριση αυτού του χώρου. Όπως είπαμε, υπάρχει επανάχρηση, δηλαδή ουσιαστικά χτίστηκε για κατοικία και στην πορεία άλλαξε και χρησιμοποιείται ως είναι η έδρα της Δημοτικής Πινακοθήκης της Θεσσαλονίκης. Άρα η πιο βασική πρόκληση είναι να συνεχίσουμε να είμαστε χρήσιμοι στο κοινωνικό σύνολο, να αυξάνουμε την επισκεψιμότητά μας, να είμαστε κοντά στους νέους, να αφουγκραζόμαστε τις ανάγκες, τις εικαστικές ανάγκες πιθανώς που έχουν οι νέοι, ώστε να μπορούμε να τους προσελκύουμε, να είμαστε ένας ζωντανός οργανισμός. Συνέχεια, θέλαμε να μάθουμε ποια στοιχεία του κτηρίου είναι αντιπροσωπευτικά της εποχής στην οποία χτίστηκε. Η έπαυλη
Το αρχιτεκτονικό στυλ μάλλον της Casa Bianca είναι ο εκλεκτικισμός, άρα ένας συνδυασμός αρχιτεκτονικών στυλ που επικρατούσαν στη Βόρεια Ευρώπη. Το πιο χαρακτηριστικό έτσι που μπορούμε να δούμε είναι η Art Nouveau. Ενώ δηλαδή συνδυάζει και στοιχεία μπαρόκ ροκοκό, τα στοιχεία Art Nouveau είναι πολύ έτσι, μιλάνε μέσα στο κτίριο. Εντός του κτίριου και εκτός του κτίριου. Ποια είναι η φιλοσοφία σας όσον αφορά την περιβαλλοντική βιωσιμότητα και την εκπορία της Villa Bianca και πώς η Villa Bianca έχει αποτελέσει κομμάτι της ανάπτυξης της Θεσσαλονίκης? Η Villa Bianca είναι ένα ζωντανό στοιχείο της ιστορίας της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα κτίριο το οποίο πρέπει να παραμείνει ζωντανό. Ευτυχώς διασώθηκε στις αρχές τη δεκαετία του 90. Είπαμε ότι άλλαξε με την επανάχρηση, άλλαξε και έγινε πολιτιστικός φορέας. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός που ανήκει στη Θεσσαλονίκη και θέλουμε να το διατηρήσουμε ως έχει. Για ποιο λόγο αποφασίστηκε η ανάπλαση της αεροπλής και τι είδους προβλήματα προέκυψαν από την υλοποίησή της? Η ανάπλαση, η αποκατάσταση του κτηρίου ήταν και επιθυμία του Δήμου Θεσσαλονίκης, αλλά ήταν και ένα αίτημα των πολιτών, των κατοίκων της περιοχής να διασωθεί, γιατί είπαμε ότι είναι ένα ζωντανό, ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορίας της Θεσσαλονίκης και μάλιστα είναι και ένα από τα ελάχιστα κτίρια, από τις ελάχιστες επάβλες που διασώθηκαν εδώ στην περίφημη συνοικία των πύργων ή εξοχών των αρχών του 20ου αιώνα. Προβλήματα που υπήρξαν κατά την περίοδο της αποκατάστασης. Μάλλον θα έλεγα ότι η ομάδα των αρχιτεκτών που είχε δημιουργηθεί από το Δήμο Θεσσαλονίκης και από το Τμήμα Αρχιτεκτόνων του ΑΠΘ με επικεφαλή στο Μουτσόπουλο, νομίζω ότι ίσως θα τους δυσκόλυψε το κομμάτι του να μπορέσουν να εντοπίσουν τις πληροφορίες γύρω από την ιστορία της οικογένειας Διάζ, από στοιχεία για τον ίδιο τον αρχιτέκτονα τον Πιέρο Αριγκόνη, να εντοπίσουν ίσως τα αρχικά σχέδια του Αριγκόνη για το κτίριο. Νομίζω ότι κάπου εκεί ήταν το πρόβλημα. Ποιες είναι οι ελληνικές φιλοδοξίες για την ανάπτυξη και την αναβάθμιση της Villa Bianca? Οι μελλοντικές φιλοδοξίες. Εμάς ο στόχος μας ως εργαζόμενοι στη Δημοτική Πινακοθήκη είναι να μπορέσει να συνεχίσει. Εσείς εννοείτε όσον αφορά το κτίριο, όχι το φορέα και για τα δύο. Το κτίριο αυτή τη στιγμή είναι άμεσα συνυφασμένο με τον πολιτιστικό φορέα. Εννοείται ότι έχουμε δύο ειδών επισκέπτες. Έχουμε τους επισκέπτες που έρχονται για να δουν το ίδιο το κτίριο, να μάθουν για την ιστορία του κτίριου και είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός και μάλιστα πολλοί από τους επισκέπτες που ενδιαφέρονται για την ιστορία του κτιρίου είναι και εβραϊκής καταγωγής από διάφορες χώρες. Και έχουμε και το άλλο κομμάτι, τους επισκέπτες που συνδέονται με την εικαστική δραστηριότητα της πινακοθήκης. Γνωρίζουμε ότι η Villa Bianca επιδιώκει να συμβάλλει στην εκπαίδευση των νέων. Επομένως, θέλουμε να ρωτήσουμε ποιες ευκαιρίες προσφέρει αυτή στους νέους και τους μαθητές για να έρθουν σε επαφή με την ιστορία και την πολιτιστική της κληρονομιά και ποιες δράσεις προγραμματίζει ώστε να ενισχύσει την εκπαιδευτική της αξία. Γενικά πάντα έχουμε στο νου μας το νεανικό κοινό και αυτός είναι ο λόγος που χρησιμοποιούμε και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προκειμένου να ενημερώνονται κυρίως οι νέοι για τις δράσεις μας. Εννοείται ότι και στην επιλογή των εκθέσεων που κάνουμε, που παρουσιάζουμε, έχουμε πάντα στο νου μας να είναι θέματα τα οποία ενδιαφέρουν και θα βοηθήσουν την εικαστική γνώση τους νέους. Στο παρελθόν έχουμε κάνει αρκετές φορές και εκπαιδευτικά προγράμματα για διάφορες ηλικίες
ώστε να γνωρίσει το νεανικό και το παιδικό κοινό και την, παράλληλα με τα έργα της Πινακοθήκης, με τη μόνιμη συλλογή μας, να γνωρίσει και την ιστορία του κτηρίου, αλλά και την χρήση της, τη δεύτερη χρήση ως πινακοθήκη. Οπότε πάντα έχουμε ως κύριο γνώμονα το νεανικό κοινό σε ό,τι κάνει. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ.